Του λέω πάρε μια μύγα και ρώτησέ τη. Είδες πουθενά λουλούδια εδώ στην περιοχή? Λουλούδια θα σου πει. Όχι, εδώ στο Λάκκο είδα κονσερβοκούτια για καθαρσίες. Πάρε μια μέλισσα και ρώτησέ τη. Είδες πουθενά καθαρσίες? Καθαρσίες θα σου πει. Πολλά λουλούδια είδα. Όπως έχω καταλάβει λοιπόν, άλλοι άνθρωποι μοιάζουν με τη μέλισσα και άλλοι με τη μύγα. Αυτοί που μοιάζουν με τη μύγα ψάχνουν σε κάθε περίπτωση να βρουν ό,τι κακό υπάρχει και ασχολούνται μόνο με αυτό. Δεν ψάχνουν πουθενά κανένα καλό. Αυτοί που μοιάζουν με τη μέλισσα βρίσκουν ό,τι καλό υπάρχει. Ο άνθρωπος, άμα έχει καλό λογισμό, ό,τι και να του πεις, ό,τι και να δει, θα βάλει καλό λογισμό.